Καλημέρα. Καλημέρα από τη Λέσβο, από την άκρη του νησιού. Βρίσκομαι στο Σίγρη. Σύντομη ιστορία. Ήθελα να πάω ψάρεμα, light spinning, ίσως HRF, ίσως spinning, όχι πάντως LRF. Αλλά τα προβλήματά μου ήταν πολλά. Δεν είχα καλάμι για spinning. Το έχω στείλει στο Καλαγάνι, στην Nerd Fishing και στον Αποστόλη για επιδιόρθωση, για έλεγχο βασικά. Δεν είχε κάτι το φοβερό, απλά έφαγα μια τούμπα και είχε κάποιες γρατζουνιές πάνω στον κορμό και ήθελα να τσεκάρουν τα παιδιά αν είναι ok, αν χρειάζεται κάποιο βερνίκι κτλ. Δεν έχω το HRF μου, το Mojo, το είχα δώσει στο Γιώργο πριν από κάποιους μήνες που είχε πάει κάλυμνο και το καλάμι έμεινε κάλυμνο γιατί δεν μπορούσε να το πάρει μαζί του εκείνη τη στιγμή όταν θα γύρναγε. Και όπως σας έχω ξαναπεί σε προηγούμενο βίντεο, δεν μου αρέσει να έχω πολλά καλάμια, αν και χρειάζονται, όπως φαίνεται. Δεν μου αρέσει να έχω πολλά καλάμια και να κάθονται τα πράγματά μου, τα καλάμια μου, τους μηχανισμούς μου, όλα αυτά θέλω να τα χρησιμοποιώ. Άμα έχω 2 καλάμια ή 3 για spinning, είναι σχεδόν σίγουρο ότι 9 στις 10 φορές, 9,5 στις 10 φορές θα πάρω το καλύτερο, θα πάρω αυτό που με βολεύει περισσότερο. Οπότε τα υπόλοιπα θα μένουν να χρησιμοποιείται και αυτό δεν μου αρέσει καθόλου. Δεν μου αρέσει να βλέπω πράγματα που δεν χρησιμοποιούνται. Προτιμώ να το δίνω σε κάποιον, να το πουλάω, να το χαρίζω, δεν έχει σημασία, σε κάποιον ο οποίος θα το χρησιμοποιήσει περισσότερο από μένα. Να το χαρεί, άμα εγώ το χρησιμοποιώ μια φορά το χρόνο. Δεν μου αρέσει αυτό. Οπότε λοιπόν ήθελα να έρθω για spinning. Και τι έκανα? Ευτυχώς, τώρα το ευτυχώς το δυστυχώς θα φανεί, μια παραγγελία που είχα κάνει από Κίνα, ένα travel, γιατί ήθελα να έχω και ένα travel καλάμι. Θα σας εξηγήσω αργότερα τι και πώς. Ήρθε και έτσι έχω την ευκαιρία να πάω να το δοκιμάσω, το travel το καλάμι αυτό, και ελπίζω ότι δεν θα σπάσει στην πρώτη βολή, ότι δεν θα σπάσει στο πρώτο ψάρι που θα πιάσω, αν πιάσω. Οκ. Τι γίνεται? Έχω μαζί μου και εξοπλισμό LRF, αλλά τα τινά είναι 2. Ή θα τον έπαιρνα μαζί μου και θα τον είχα συνέχεια μαζί μου, πράγμα το οποίο δεν μου αρέσει καθόλου, και ειδικά από τη στιγμή που είναι Twitcher θα είχα ένα κοντάρι 1,7 μέτρα πίσω στην τσάντα μου καρφωμένο, με κίνδυνο να χτυπηθεί σε διάφορα σημεία και να πάθει ζημιά, ή θα έπρεπε να το κρύψω κάπου στη διαδρομή, σε κάποια διασταύρωση κάπου, ώστε αν πάθει ζημιά αυτό το καλάμι που έχω, που είναι πολύ πιθανό να πάθει ζημιά, να γυρίσω λίγο πίσω, να πάρω το LRF και να συνεχίσω το ψάρεμά μου. Αυτό η δεύτερη επιλογή ούτε αυτή μου αρέσει, γιατί δεν εμπιστεύομαι καθόλου εδώ τους τόπους. Περνάνε κυνηγοί, περνάνε αλιψαράδες, αγρότες, δεν ξέρω εγώ τι. Κάποιος τώρα, δεν θέλω να κατηγορώ, αλλά άμα βρει ένα καλάμι μπορεί να το πάρει. Μπορεί να πει από κάποιον έπεσε, κάποιος το ξέχασε. Δεν μπορεί να ξέρει ότι εγώ το άφησα εκεί. Το πιο πιθανό είναι ότι θα το πάρει. Okay. Και μην γελιόμαστε. Πολύ πιθανό και εμείς και εγώ, άμα έβρισκα ένα καλάμι στη μέση του πουθενά, να έλεγα ρε παιδί μου, ok, κάποιος το ξέχασε, ας το πάρω. Και στην καλύτερη των περιπτώσεων κάνεις μια ανακοίνωση μέσα στο Facebook και λες ότι ρε παιδιά, βρέθηκε ένα καλάμι στην τάδε περιοχή. Δεν γράφεις ακριβώς πού. Όποιος το έχει χάσει, ας μου πει τι μάρκα είναι, ας πούμε. Και κάπως έτσι βρίσκεις αυτόν που το χάσε. Αν παρακολουθεί Facebook, social media κτλ. Τέλος πάντων, οπότε τα άφησα στο αυτοκίνητο
το καλάμι του LRF, το Twitcher, και έχω διαδρομή περίπου 1,5 χιλιόμετρο μέχρι να φτάσω στην παραλία, και άμα πάθει ζημιά το καλάμι μου θα πρέπει να γυρίσω πίσω 1,5 χιλιόμετρο, να πάρω το LRF και να ξανακατέβω κάτω άλλο τόσο ή ίσως και περισσότερο, ανάλογα από πού θα πάω να σταθώ, για να συνεχίσω το ψάρεμα μου. Αυτά. Μια μικρή εισαγωγή, να σας δείξω τι συμβαίνει. Λοιπόν, παιδιά, έχω φτάσει δίπλα στη θάλασσα. Θα ετοιμάσω το καλάμι. Αν τα βγάλει πέρα το καλάμι από αυτό το ψάρεμα, μπορώ να σας πω ότι άμα κάποιος θέλει ένα οικονομικό travel καλάμι, μπορεί να το πάρει. Εδώ το γράφει. Cast King Brutus λέει. Έχει πολλά μοντέλα. Αυτό είναι πεντάσπαστο. Τρία, τέλος πάντων, ήταν τα κριτήρια που είχα για το καλάμι, το travel που ήθελα. Πρώτον, οικονομικό. Δεν ήθελα να δώσω μια περιουσία για ένα καλάμι που θα το χρησιμοποιήσω μια φορά το χρόνο, και αν. Μέχρι 100 ευρώ ήθελα να δώσω. Έψαξα και κάποια τα οποία κυκλοφορούν στην ελληνική αγορά. Δεν τα βρήκα διαθέσιμα. Και έτσι κοίταξα από AliExpress, από όλα αυτά τα site, να βρω κάτι που θα με ικανοποιεί. Δεύτερο κριτήριο, να είναι μέχρι 50-52 εκατοστά το μήκος μεταφοράς του, για να μπορώ να το βάζω μέσα σε κάποια βαλίτσα και να το μεταφέρω. Και το τρίτο, να μπορεί να παίξει ντός του. Δηλαδή το casting weight του να είναι τέτοιο, να μην είναι στο όριο του 15, γιατί ποιοτικά ήξερα ότι το καλάμι δεν θα είναι καλό, τόσο καλό. Να έχει, ξέρω εγώ, τουλάχιστον max 20, όπως είναι το Jigger, περίπου max 18, 20 ή 25. Τώρα αυτό εδώ που βρήκα και που είδα ότι μου ταιριάζει καλύτερα στα υπόλοιπα δύο χαρακτηριστικά, είναι max 30. Υποτίθεται ότι παίζει από 5 έως 30. Τέλος πάντων, το κακό είναι ότι είναι 5 κομμάτια, μήκος 2,07. Τι γίνεται με τα κομμάτια? Εγώ καλάμια δεν φτιάχνω, δεν έχω ιδέα, δεν είμαι καλαγάνης, ας πούμε, για να το εξηγήσω τι γίνεται με τα travel, αλλά πιστεύω ότι έχει να κάνει με τις ενώσεις. Δηλαδή όταν κάνεις μια βολή, αλλά κυρίως όταν κάνεις μια μάχη με ένα ψάρι, θες το καλάμι σου να έχει σωστή παραβολικότητα, ούτε πολύ μαλακό να είναι, ούτε πολύ σκληρό, να είναι τόσο όσο και εσένα να σε βοηθάει στη μάχη και να κουράσει το ψάρι. Οι ενώσεις εδώ πέρα που έχουν όλα τα travel καλάμια, δεν μπορούν να έχουν παραβολικότητα, δηλαδή δεν μπορούν να λυγίσουν. Οπότε ασκείται πίεση παραπάνω. Όταν θέλει να λυγίσει όλο το υπόλοιπο καλάμι σε μία μάχη και αυτό το κομμάτι δεν λυγίζει, φαίνεται εδώ ότι πάει ευθεία, δηλαδή εδώ λυγίζει και εδώ παραμένει ίσιο. Για ένα μικρό κομμάτι, όσο είναι η ένωση, εδώ, παραμένει αλίγιστο. Αυτό το κομμάτι, άμα είναι κακής ποιότητας στο blank, θα κάνει ένα κρακ και θα σπάσει. Οπότε αυτό εδώ το καλάμι που πήρα, κόστισε, είχαν κάποιο είδους σαν προσφορά Black Friday και αυτή εκεί στην Κίνα, μαζί με τα μεταφορικά κόστισε 32 ευρώ. Οπότε λέω, μεγάλο κόστος δεν είναι, το πολύ πολύ να έχεις πετάξει 32 ευρώ στα σκουπίδια. Δεν τρέχει κάτι. Έχουμε δώσει άλλα κι άλλα, και για εξοπλισμούς και για τεχνητά και για τα πάντα. Το άλλο μου δυστύχημα είναι, όπως βλέπετε, έχω το μηχανισμό του spinning πάνω. Παρόλο που σε αυτό το καλάμι θα τέριαζε άψογα ο μηχανισμός του HRF που έχω, ο Caldia 2,5, όταν πήγα να το χρησιμοποιήσω εχθές, να τον ετοιμάσω πρώτη φορά, προχτές μάλλον, πρώτη φορά μετά από 4 μήνες που τον είχα σε αχρησία, γιατί όπως είπα δεν έχω το μότζο το καλάμι για να τον σετάρω, διαπίστωσα ότι με τα βίας γύρναγε. Τέλος πάντων, θα κάνουμε τη δοκιμή μας, θα κάνουμε και μια προσευχούλα μικρή να κρατήσει το καλάμι
τουλάχιστον να ψαρέψουμε ένα κομμάτι, ρε παιδί μου, να πάμε λίγο παρακάτω, να δούμε αν έχει κάτι. Θα βάλουμε ένα ντόστουν πάνω, που δεν έχει και πολύ αντίσταση μέσα στο νερό, οπότε το πρόβλημά μας θα φανεί, ελπίζω, μόνο όταν χτυπήσει ψάρι. Αν φανεί. Ελπίζω να μην φανεί καθόλου, αλλά αν φανεί θα είναι εκεί. Τέλος πάντων, τα λέμε αργότερα. Παιδιά, δεν ξέρω αν το ακούσατε. Πρώτη βολή και άκουσα κράκ. Πρώτη βολή με ντόστουμ 15 γραμμάρια, που υποτίθεται ότι αυτό εδώ είναι max 30, και άκουσα κράκ. Δεν θέλω να ξέρω τι θα γίνει αν χτυπήσει ψάρι. Καλά το πάει το ντόστουμ, με την έννοια ότι βγάζει walk the dog. Αλλά φοβάμαι να το πιέσω να κάνω δυνατή βολή και ανησυχώ λίγο για το θέμα strike. Να τα πιέσω λίγο καλύτερα μέσα όσο γίνεται τα στελέχη. Ελπίζω να ήταν το κράκ της πρώτης χρήσης, δηλαδή ότι τώρα χρησιμοποιείται για πρώτη φορά. Ας κάνει μόνο ένα ψάρεμα, μπορεί να κάνω τούτο εδώ το ψάρεμα και μετά θα σκαλάσει, θα σπάσει. Μάλλον μελανούρι. Άμα είχα σαλαγιά μπορεί να πιανώ. Ανέβηκα λίγο ένα βουνό ακριβώς πάνω από εκεί που χτύπησε το μελανούρι για να κάνω ένα μικρό κύκλο και να κατέβω εδώ. Τώρα το εδώ δεν ξέρω αν κατεβαίνει. Ελπίζω να κατεβαίνει. Και μια άλλη. Πού? Εκεί απέναντι. Άμα κάνω ίσως λίγο zoom να φανεί. Δεν ξέρω αν εδώ έχει τη χαράδρα και είναι προσπελάσιμη. Έχει μια χαράδρα, αλλά δεν ξέρω αν είναι προσπελάσιμη και αν κατεβαίνεις μέχρι κάτω. Για να δούμε. Λογικά θα πρέπει να κάνω τον κύκλο. Όχι, είναι πολύ ψηλά. Η αλεπού έφτασε εκεί απέναντι. Την κακομοίρα, φοβήθηκε. Αναγκαστικά ίσως πάω από πίσω και κατέβω εκεί σε αυτήν τη μύτη.
και έρθω μετά λίγο προς τα δω να ψαρέψω και αυτά εδώ τα κομμάτια. Εδώ όλο το κομμάτι κάτω, σπάω λίγο στην άκρη. Εδώ κατεβαίνεις, όχι από εδώ, από εκεί. Κατεβαίνεις έτσι και έρχεσαι κάπου εκεί. Αλλά εδώ το κομμάτι αυτό είναι πάρα πολύ απότομο. Εδώ όλο αυτό το κομμάτι, από εκεί μέχρι εδώ αυτή την αγκαλιά, δεν περνάς. Πρέπει να κάνεις μπάνιο κανονικό, να βουτήξεις μέσα στη θάλασσα και να έρθεις. Ούτε καλοκαίρι δεν το έχουμε κάνει, γιατί η απόσταση από εκεί όλο αυτό το είναι πάρα πολύ μεγάλη. Κουραστικό να έχεις να κουβαλάς και τσάντες και καλάμια, να μην βραχούν, να τα έχεις ψηλά, με το ένα χέρι ψηλά και με το άλλο να προσπαθείς να κολυμπήσεις. Καθόλου εύκολο. Οπότε λογικά θα πάω έτσι από εκεί, βουνοκορφή, και θα δω μήπως μπορώ να πέσω από πίσω και να κατέβω στη μύτη αυτή και να έρθω σιγά σιγά από εδώ. Αυτό εδώ το είχαμε ψαρέψει στο πρώτο ψάρεμα που είχαμε έρθει μεγάλη παρέα, τότε που ξεκίνησα εγώ να κάνω τα ψαρέματα με τον Γιώργο. Ήμασταν οι δύο Γιώργηδες, είχε έρθει και ο Καλαγάνης από τη Θεσσαλονίκη και ο Βουγιούκας, ο Νικολάη, ο Αλέξανδρος ακόμη δεν ήταν μαζί μας τότε, και είχαμε κατέβει εκεί στη μύτη. Εμείς είχαμε λαρέφι περισσότεροι. Ο Νικολάη είχε κάτσει στη μύτη και ψάρευε με το σορ, και μάλιστα νομίζω και ο Γιώργος είχε χάσει ένα μεγάλο ψάρι, γιατί είχε φέρει και δεύτερο καλάμι μαζί. Το άφησε εκεί. Ήρθαμε προς τα δω κάνοντας λίγο ελαρεύ, και μετά φύγαμε και πήγαμε από εκεί. Φτάσαμε πάρα πολύ μακριά με τα ελαρεύ. Άρα μέχρι εδώ μπορώ να έρθω σίγουρα χωρίς να βραχώ, και μετά από την άλλη, αλλά πρέπει να κατέβω στη μύτη. Αυτά. Εδώ είναι, παιδιά. Να μην πάω πολύ άκρη. Το έδαφος είναι βρεγμένο, είναι σαθρό. Δείτε κάτι δομές, παιδιά. Και εδώ πέρα μέσα μέχρι κάποιο σημείο είναι όλο γεμάτο δομές. Απίστευτα μέρη, άγρια. Δείτε, παιδιά, μια καταπληκτική, μαγευτική παραλία. Φανταστικό. Απομονωμένα, ήρεμα. Πόσο κοντά περνάνε.
φορά είδα ακολούθημα και αυτό μην φανταστείτε από 2 ζαργάνες πάχος δαχτύλου. Δείτε κάτι φανταστικά μέρη. Πέτρες, ριχοτοπιές. Γίνεται να μην έχει ένα ψάρι εδώ. Να μου πεις τι ψάρι γυρεύεις. Μπορεί να έχεις αργούς. Και εσύ να μην μπορείς να τους πιάσεις τώρα με τον τόστο. Κάτι ρε παιδί μου, ένα λαβρακάκι. Όχι τίποτα. Ας είναι και μικρό. Να δοκιμάσουμε το καλάμι. Κοπάδι η σαργή. Κοπάδι από πίσω. Το ακούτε αυτό? Το απολύτως τίποτα. Ήρθε μέχρι εδώ μπροστά το λαβράκι. Πεινασμένο. Το αφήνω να παίξει με το μηχανισμό για να μην στρεσάρω το καλάμι πολύ. Φοβάμαι το καλάμι. Μέχρι στιγμής καλά τα έχει πάει. Θα το πιάσω από τον ύμα.
Ωραίο λαβράκι. Κάτι παραπάνω από κιλό. Μπορώ να γονατίσω κιόλας. Θεματάκι στο γόνατο. Αυτά που λέγαμε με τα inline hooks, ότι άμα πιαστεί με το αγκίστρι, το μονό, δεν θα φύγει εύκολα. Ούτε θα ανοίξει το αγκίστρι, ούτε θα φύγει εύκολα το ψάρι. Θα πρέπει να σκιστεί, δεν ξακιστρώνεται. Ωραίο λαβράκι. Το μοναδικό ψάρι για σήμερα και μάλλον θα το κρατήσω. Είναι κάτω από 2 κιλά, γύρω στο 1,5 κιλό είναι. Είναι το ιδανικό μέγεθος. Απίστευτη ηρεμία. Οπα. Το δείτε. Ακολούθησε, αλλά δεν χτύπησε. Δείτε εκεί τι γίνεται. Μάλλον κεφάλια έξω τα οποία κάτι τρώνε. Τα τρόμαξα.